Είμαστε στον αέρα. Καλώς ορίσατε κυρίες και κύριοι στο δελτίο των 8. Σήμερα θα μιλήσουμε για την υπόθεση Σεχραζάτ. Χαίρετε κύριε αστυνομική. Χαίρετε κύριε αστυνομική. Τι ξεκινάμε. Χαίρετε. Ξεκινάμε. Εσείς τι λέτε, είμαστε στον αέρα. Πού είναι οι 5? Καλό βλαμμένος είστε κύριε. Τι λέτε τώρα. Ένιχου! Λοιπόν, κοιτάξτε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας καλέσατε στο δελτίο σας. Είμαστε πάρα πολύ. Εξαιρετικό το δελτίο σας, πάρα πολύ. Πείτε μας. Κοιτάξτε. Ωραία, κοιτάμε. Για πέντε μας λίγο κοντά. Έχετε αναλάβει την υπόθεση Σεχραζάτ. Σας παρακαλώ κύριε. Σας παρακαλώ κυρία μου, αυτό δεν είναι παιχνίδι. Πέρα χειριζόμαστε υπεύθυνα αυτό το πράγμα, εντάξει. Δεν είναι ας πούμε για να το χειριζόμαστε σαν να είναι παιχνιδάκι κάτι άλλο. Ναι. Λοιπόν, ας περάσουμε τις ερωτήσεις. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εξαιρετικό το δελτίο, πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, ας Εμένα δεν μου περάσουμε. αρέσει το ιδιαίτερα, αλλά εντάξει. Όχι, πήρε την βλακιά σας, αλλά θα τα ακούσουμε. Εμένα αυτό δεν μου αρέσει ιδιαίτερα. Σας είπα εγώ βλακιά θα μας πείτε. Λοιπόν, ας περάσουμε στην επόμενη ερώτηση. Λοιπόν, ας περάσουμε στις ερωτήσεις που απασχολούν τους τηλεθεατές μας για αυτή την υπόθεση. Ποια υπόθεση? Σεχραζάτ. Α. Λοιπόν, αρχικά, μιλήστε μας για αυτή την τρομερή δολοφονία. Μιλήστε μας για αυτή την τρομερή. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε, μια ενδιαφέρουσα δολοφονία θα έλεγα. Δηλαδή, αν κάποιος ασχοληθεί θα βρει ωραία πράγματα. Ναι, λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε, είναι μια πολύ δύσκολη δολοφονία. Δηλαδή, ο δολοφόνος είναι ένα βήμα μακριά από εμάς. Εμείς είμαστε ένα βήμα πίσω του. Τον ακολουθούμε. Αυτό, είχαμε βρει ένα μάρτυρα. Το χάσαμε αυτόν, εντάξει. Κάτι πιέσε πλοκές, αλλά είμαστε νομίζω πολύ καλό δρόμο, Ναι. Άρα. Συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η επόμενη ερώτηση, Μάλιστα. και κρίσιμη θα μπορούσα να πω. Μάλιστα. Λοιπόν, πώς πάνε οι έρευνες? Πού πάνε οι έρευνες? Βάζω στο πάρκο να κάνουν επιπί τους. Και εκπαιδευμένες έρευνες. Καλές. Πείτε μας πώς πάνε οι έρευνες. Σε καλό δρόμο θα έλεγα, έτσι. Δηλαδή. Ειρωνευτικέ. Δεν νομίζω. Κάτσε καλά, Νομίζω ότι οι έρευνες είναι σε πάρα πολύ καλό δρόμο, δηλαδή μισό λεπτό. Και θέλω να ενημερώσουμε και τους φίλους τηλεθεατές. Μας λένε ένα σπίτι. Από τη στιγμή που το έχει αναλάβει η ελληνική αστυνομία, μπορείτε να κοιμάστε ήσυχοι. Εμείς είμαστε εκπαιδευμένοι, ξέρουμε να χρησιμοποιούμε ένα όπλο καλά. Μου περάσει και μια εκπαίδευση μισέσω να πούμε. Ξέρουμε να χρησιμοποιούμε το καλά, ξέρουμε να είμαστε μπροστά απ' όλα και ξέρουμε να πιάνουμε τους γες πριν προλάβουμε να μπουν σπίτι σας. Άλλες που βγάζουν Συγχαρητήρια, 5-6 από 10 άτομα. είμαστε πάρα πολύ περήφανοι για σας. Συγχαρητήρια, δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Ναι. Λοιπόν, Καλώς. πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα Κιόλας. και επανερχόμαστε με τις επόμενες ερωτήσεις και τι είναι επιτέλους αυτό το μετάλλιο του κυρίου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, δεν πάμε να κλείσουμε τώρα, ευχαριστούμε πάρα πολύ να κλείσουμε. Παιδιά, εγώ έχω να δούμε παλέτα. Έχουμε αγάπη μου! Επιστρέψαμε! Πάλι τα ίδια, Χριστέ μου. Καλώς ορίσατε στο δελτίο των 8. Είμαστε και πάλι μαζί σας. Καλώς ορίσατε και εσείς ξανά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας καλέσατε. Ρωτήσουμε μικρόβια. Θέλω να σας φέρω. Συγχωρεστώ, στον αδελφό μου, ξέρετε εσύ. Δεν πειράζει, γνωρίζω για τα ντόνατς. Τι τρώνε, τι βάζουν μέσα αυτά τα πράγματα. Ναι, πού είχαμε μείνει? Παρακαλώ. Στην ερώτηση, την πιο κρίσιμη πιστεύω, για το ελληνικό σώμα. Φυσικά. Έτσι. Λοιπόν,
Τι είναι αυτό το μετάλλιο που φοράτε, πού το πήρατε? Αυτό το μετάλλιο, κοιτάξτε να δείτε. Εντάξει, επειδή καταλαβαίνω και προσμένω ο χρόνο μα, απλώς θέλω να σα πω ότι σε μια τελική καταδίωξη που είχαμε τον δολοφόνο τη υπόθεση. Σε χρυσά. Ναι, σωστά. Τον κέρδισα στα 100 μέτρα. Ήταν δύσκολος αγώνας. Δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Και νομίζω ότι. Θα σου πάω πολύ εξαιρετικό το ίδιο. Νομίζω ότι ένα ταπεινό κυπελάκι και ένα μεταλλιάκι που μου προσφέρει το σώμα είναι το λιγότερο που θα μπορούσε να κάνει. Συγχαρητήρια. Μετά από Τώρα τόσα χρόνια υπηρεσία, η παρακαλώ. ελληνική αστυνομία πρώτη και στο στίβο. Τι άλλο θέλουμε? Αλίμονο. Τι? Με ειδοποιούν από το κοντρόλ ότι ο δολοφόνος έχει κάτι να πει. Και το θέμα του αγώνα. Παναγία μου. Ναι. Θα βγει στο παράθυρο ο δολοφόνος αυτή τη στιγμή. Κύριε δολοφόνε, είσαι εσείς στον αέρα. Παρακαλώ, τι έχετε να πείτε? Ναι, γεια σας. Εγώ βασικά δεν σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Είστε ωραία πέση. Ναι, είστε ωραία πέση μας τώρα εδώ. Θέλω να πω στον κύριο αστυνομικούλη εκεί πέρα ότι δεν έχει την αξία του, ότι ήταν χάλιας. Έδρεσε τσάτσικα. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, δεν τρέπεστε λιγάκι να μιλάτε έτσι για ένα όργανο της τάξεως. Σε παρακαλώ, φίλε μου. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ, να Είστε κερδίσετε την την τάξη. επιτροπή αυτό που κάνετε. Σε παρακαλώ. Δεν τρέπεστε λιγάκι. Σας παρακαλώ, ζητώ συγγνώμη κύριε Σας παρακαλώ πάρα πολύ, πώς τολμάτε. Μπορούμε να βάλουμε το replay. Δεν μπορούμε. Δεν πειράζει, δεν χρειάζεται replay. Σας παρακαλώ, λίγη Μισό λεπτό, στιγμή. ένα όνομα. Την τάξη, σας παρακαλώ. Και εντάξει μόλις τι μου θέλω να παιδιά. Μα σας παρακαλώ. Μα δεν καταλαβαίνω τι λέει. Μα δεν γίνεται με αυτό, δεν γίνεται. Άντε, εγώ δεν θέλω να πω. Μιλήσουμε πολιτισμένα. Μα τι λέτε με τον δολοφόνο, δεν γίνεται. Ναι ρε φίλε, ναι εσύ γιατί εγώ φίλε μου θα ξέρεις ήταν ίσως προετοιμασίες για αυτό το τρέξιμο και εσύ δεν ξέρω πώς σίγουρα κλέψα και να κάνεις σε σκυρία του. Σας παρακαλώ, έχετε αποδείξει κύριε για αυτό που λέτε. Δεν τρέπεστε λιγάκι. Ένα πράγμα να πω, εγώ άρχισα παραπάνω από σένα. Τα μετάλλια και τα βραβιάτα που έχεις δεν σου αξίζουν κυρία Τι μου. λέτε κύριε, δείτε εδώ. Δείτε, δεν τα λέτε, δεν τα βγάλω από το κεφάλι μου. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Θα χρειαστεί να σας κόψω, σας παρακαλώ. Μα τι λέτε κι εσείς τώρα. Εκεί έγινε, μιλάει άκυρα μου, στο καλό. Λοιπόν, τι να πω, ζητώ συγγνώμη. Ειλικρινά συγγνώμη. Πρώτη φορά έχει συμβεί αυτό στην καριέρα μου. Στην ποια σου? Δουλεύατε μάλλον σε άλλη χώρα, γιατί. Καριέρα λοιπόν. Τώρα δεν χρειάζεται να λύσουμε αυτό το θέμα. Εγώ στην καριέρα που είχες να πούμε. Λοιπόν, αυτή ήταν η σύνδεση του δολοφόνου της υπόθεσης. Αυτά είχε να πει. Εγώ κέρδισα! Εγώ κέρδισα! Εγώ κέρδισα, δείτε τώρα, μα τι λέω. Έκλεψες! Σας παρακαλώ. Κλείστε τον, παρακαλώ, κλείστε τον. Σας παρακαλώ, κόψτε τον, κόψτε τον. Όχι. Δεν καταλαβαίνω τον. Ζητώ και πάλι συγγνώμη. Συμβαίνουν αυτά στα ζωντανά δελτία. Κάνω να απόδοξο. Θα καταρρεύσω. Μα δεν γίνεται, δεν μπορώ. Δηλαδή, να σας πω. Έχετε δίκιο. Ναι. Λοιπόν, Τι έγινε? Καλώς, τίποτα, έλεγα έτσι. βρισκόμαστε στον αέρα, σας παρακαλώ. Εντάξει, όλα καλά, πώς πήγε το. Μια χαρά, μια χαρά. Καλώς ήρθατε και πάλι στο δελτίο. Άστα, δεν ξέρω αν έχεις πει το χέρι σου. Οκ. Λοιπόν, Παρακαλώ. τελευταία ερώτηση Κιόλας. της υπόθεσης. Ναι. Τελειώσαμε, δεν. Έχουμε πολύ λίγο τηλεοπτικό χρόνο. Συγγνώμη, Λοιπόν, συγγνώμη. πείτε μας κάτι για εσάς και τη μέχρι τώρα εμπειρία σας στο σώμα. Για μένα, Ωραία. είμαι 1,60. Υδροχός στο ζώδιο. Για το σώμα εννοώ, κύριε, για το σώμα. Α, για το σώμα, κοιτάξτε, πάω κάθε τρεις. Μπάτσος μέρες ψάχνει. Πάω κάθε 2 μέρες στο γυμναστήριο. Για το αστυνομικό σώμα, κύριε. Α! Είναι δυνατόν. Κατάλαβες, κατάλαβα. Λοιπόν, κοιτάξτε, δεν θέλω τώρα να περαυτολογώ, δεν ξέρω, δεν είμαι θεωρητικός. Αλλά μας σταματάμε μερικές φορές στον δρόμο και μας λένε, παιδιά, είστε καταπληκτικοί. Δηλαδή, έτσι όπως κυκλοφοράτε με τα όπλα, συστικές, και βάζεις και τη σιρήνα να κάνει είστε καταπληκτικοί. Ναι. Ειδικά Συγχαρητήρια. λέει ο τρόπος που πιάνετε τους τέτοιους απατεώνες. Ο τρόπος που περνάτε τις χειροπέδες στα Τσάχρη. Ναι, έτσι αυτό λαμβάνω τον κόσμο.
Και εμείς τριχιάζουνε. σας αγαπάμε πολύ, όλους σας. Αυτά. Πείτε μας. Το καρδιά μου χτυπάει μόνο για σένα, μόνο για σένα. Το Dorito. Δεν το ρίτω. Παρακαλώ, θέλετε κάτι άλλο να προσθέσετε? Παγκαούμε πάρα πολύ, θα συνεχίσετε για την ώρα. Όχι, αυτή ήταν η τελευταία ερώτηση. Όλα καλά. Παρακαλώ, πείτε μας. Λοιπόν, για μισό λεπτό. Ξέρετε κάτι, τώρα που σας βλέπω κάτι καλύτερα και... Τι λες? Ναι. Έχω την εντύπωση ότι φέρνετε λίγο στο πρώτο θύμα. Και βέβαια φέρνω. Θα μου πει μια αδερφή της, παιδιά. Βρήκαμε τη χαμένη αδελφή. Βρήκαμε ένα συγγενή. Τη χαμένη αδελφή του Διαφορετικό θύματος. πατέρα και διαφορετική μητέρα φυσικά. Μα τι δεν κατάλαβες, πόσο πιο σαφής θα μπορούσε να γίνει. Τέλος πάντων. Αγαπητοί τηλεθεατές, φτάσαμε στο τέλος μας για σήμερα. Αυτή ήταν η υπόθεση Σεχραζάτ. Συγγνώμη, μα... Ακόμα σε Δεν ήταν εξέλιξη. υπόθεση Σεχραζά, είναι υπόθεση Σεχραζά. Αυτή ήταν η υπόθεση. Πάμε μαζί. Πάμε το 3 μαζί. 1, 2, 3. Σεχραζά. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, τα λέμε πάλι αύριο την ίδια ώρα με άλλο ένα καυτό θέμα. Παρατήρησα κάτι, μοιάζετε πολύ στο πρώτο θύμα. Τι να σας πω, εγώ δεν την έχω δει φατσικά. Πάρα πολύ μας κασκάει. Τώρα με ειδοποιούν από το... Και μας λένε, παιδιά, Είστε τέλειοι. είστε τέλειοι, είστε φοβεροί. Δεν μ' αρέσει εγώ! Πριν μερικές μέρες στον δρόμο. Και... Εγώ δεν έκανα τίποτα.